τι θα λέγατε να ακούσουμε κάτι διαφορετικό. Αλλά προσέξτε, όχι Ρέμο, τον ακούσαμε πολλές φορές από το πρωί. Να ακούσουμε κάτι που είναι παραδοσιακό, κάτι που είναι λαϊκό παραδοσιακό, που έχει μεγάλη απήχηση στο κοινό, που όμως θα σας το πειράξουμε. Δηλαδή θα ακούσουμε κλασική μουσική, διασκευή σε κλασική του γνωστού τραγουδιού που λέγεται «Καγγέλια». Τι λέω τώρα. Πάμε, πάμε. Παραγγελιά. Τα καβουράκια θέλω. Τα καβουράκια. Βέβαια. Φύγαμε. Του γυαλού τα καβουράκια. Όχι τα καβουράκια του οικονομικών. Βεβαίως. Θα είναι άλλα καβουράκια. Αυτά που βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας. Διότι Πάμε. σήμερα το τραγούδι είναι επίκαιρο, κατάλαβες. Είναι επίκαιρο. Δηλαδή είναι του γυαλού τα καβουράκια και του Χαρδούβελη τα καβουράκια. Τα καβουράκια του Υπουργείου Οικονομικών. Πάμε να τα ακούσουμε. Φύγαμε.
παιδιά, τι τύποι είσαστε εσείς? Είναι ο Κωνσταντίνος και η Λιδία. Είναι αδέλφια, είναι 25 και 23 αντίστοιχα. Μπουντούρι το επίθετο. Μπουντούνι, συγγνώμη, λάθος δικό μου. Όχι, για μια καρέκλα και ένα όνομα ζούμε στην κοινωνία αυτή. Ποια είμαι εγώ που θα το αλλάξω. Μπουντούνι, λοιπόν, ο Κωνσταντίνος και η Λιδία. Πώς το αποφασίσατε? Αν είχαμε τώρα ένα like εδώ στη σελίδα μας, στην οθόνη μπροστά, θα πέφταν τα likes βροχή όπως πέφτουν τα views στο YouTube. Έχετε ανεβάσει τα βίντεο σας στο YouTube και παίρνετε χιλιάδες views. Για πείτε, είναι καλά. Πάει καλά. Τι είσαστε εσείς καταρχάς? Έχετε κάνει σπουδές κλασικής μουσικής? Έχουμε τελειώσει τα διπλώματά μας, τα κλασικά και αυτά. Μετά... Έχουμε παίξει πολύ μαζί, από μικρά παιδιά παίζουμε μαζί. Ναι. Ξεκινήσαμε να συνεργαζόμαστε επαγγελματικά καθαρά μαζί, δηλαδή με την τραγουδίστρια Βασιλική Καρακώστα. Που μας έδωσε και το όνομα Δαίμονες των Εγχόρδων. String Demons δηλαδή. Η Βασιλική Καρακώστα. Η Βασιλική Καρακώστα. Είναι και συνθέτης και τραγουδίστρια. Έχει τραγουδήσει και μια νύχτα στην Αστροπαλιά, έτσι. Βέβαια. Γεια σου, ρε Βασιλική. Την είδα και προχθές στο Σαββόπουλο. Βέβαια, ήταν φοβερή. Και εξυπόλυτη. Εξυπόλυτη. Λοιπόν. Έχουμε κάνει ένα δίσκο μαζί, τα επικίνδυνα. Έχουμε κάνει κάποιες περιοδίες και από το Μάρτι με τον Κωνσταντίνο. Δεν είσαστε ερασιτέχνες της μουσικής, είσαστε επαγγελματίες του είδους. Βέβαια. Επαγγελματίες, είναι η δουλειά μας. Τα καγγέλια σε βιολοντσέλο και βιολιά. Γίνονται. Παγκόσμια πρώτη. Όχι, γίνονται και είναι και καταπληκτικοί. Είναι εντάξει, έχει πλάκα. Το διασκεδάζουμε. Οπότε φύγανε τα μικρόφωνα εδώ, γι' αυτό συγγνώμη. Δεν τον ακούμε τον Κωνσταντίνο. Το βάλουμε. Κάτσε κάτω. Συγγνώμη για την εμφάνισή του. Βγαίνει με τα γυαλιά λίγο όχι έτσι, επειδή ξέχασε τα γυαλιά του κανονικά. Ξέχασα τα γυαλιά μου σπίτι, τα κανονικά και αυτά είναι. Άμα τα βγάλω δεν βλέπω. Δεν βλέπει ο Κωνσταντίνο, μια χαρά στη λέξη. Και είναι έτσι. Ωραίο. Πίστεψέ με που το λέω. Μια χαρά στη λέξη. Οπότε τώρα τι σχεδιάζετε να κάνετε? Θα ανεβάσετε και άλλα βίντεο στο YouTube? Ετοιμάζουμε τώρα το δίσκο που θα βγάλουμε, θα δούμε μετά το Δεκέμβρη ίσως. Ετοιμάζουμε καινούργια βίντεο κλιπ. Θα κάνουμε μια συναυλία στο Μέγαρο στις 20 Νοέμβρη. Όπου θα είναι και οι γονείς, θα είναι οικογενειακή συναυλία. Βαγγέλης Μπουντούνης, Μάρο Ραζή. Ο Βαγγέλης Μπουντούνης, ας πούμε, μπορούμε να το πούμε, είναι μεγάλη μορφή στην κλασική κιθάρα. Έχει γράψει πάρα πολλά βιβλία τεχνικής. Είσαστε γονίδιο δηλαδή. Ναι, είμαστε γονίδιο. Δεν έπεσε τυχαίο το ότι σπουδάσατε κλασικές μουσικές και οι δύο κλπ. Είστε από οικογένεια. Ναι, είμαστε από παράδοση στο κλασικό τραγούδι. Οικογενειακή υπόθεση η μουσική. Και έχουν ένα ντουο με τη μητέρα μας, τη Μάρο Ραζή, και στις 20 Νοεμβρίου θα είμαστε όλοι στο Μέγαρο Μουσικής. Πάντως, πόσο αλλάξανε τα πράγματα από την εποχή του μπαμπά και της μαμάς μέχρι τη δική σας, που τότε ήταν ανάγκη να βγουν δίσκοι και να γίνουν συναυλίες, ενώ τώρα σηκώνεις το κινητό ή το iPad, ανεβάζεις στο YouTube και γίνεσαι famous. Ναι. Αλλά τώρα βέβαια είναι μεγαλύτερο το χάος. Υπάρχει χάος. Δεν ξέρεις πού πατάς. Πάρα πολλά πράγματα, αφωνία ας πούμε. Μπλέκεται το κεφάλι σου, γεμίζει με πάρα πολλές πληροφορίες και δεν μπορείς τελικά να ξεχωρίσεις τι είναι καλό, τι αξίζει ας πούμε και τι όχι. Αλήθεια είναι αυτό, αλλά το καλό δεν φαίνεται. Φαίνεται. Δεν ξεχωρίζει, ρε παιδιά. Δεν έχει μια λάμψη σαν διαμάντι καθαρό και ξεχωρίζει. Ναι, εμείς πώς σας ξεχωρίσαμε εσάς για παράδειγμα? Βέβαια, όχι, φαίνεται. Γιατί είσαστε εξαιρετικοί. Ευχαριστούμε πολύ που μας καλέσατε. Δεν μου λέτε η επιλογή των τραγουδιών που διασκευάζετε και του δίνετε πιο συμφωνικό ύφος, πιο κλασικό ύφος, ποια είναι, πώς γίνεται? Πώς γίνεται? Γίνεται σε ένα υπόγειο, καταρχάς. Πώς γίνεται, αυτό. Βάζουμε, ακούμε κομμάτια που μας αρέσουν. Και αυτό είναι το μόνο κριτήριο. Ό,τι μας αρέσει, ό,τι μας αρέσει στα αυτή μας. Ό,τι μας αρέσει. Τίποτα άλλο. Δεν θα διασκευάσετε κανέναν άλλον που διακρίθηκε μέσω του YouTube, τον Παντελίδη δηλαδή? Τον Παντελίδη. Το κριτήριό μας είναι τι έρχεται στα αυτή μας, ας πούμε, και μπαίνει μέσα και είναι ωραίο, ας πούμε, τίποτα παραπάνω. Αυτό το κομμάτι, τα καγγέλια για παράδειγμα, το είχαμε ξεχωρίσει από την αρχή, ενώ έγινε σε μια διασκευή που δεν είναι πολύ του στυλ μας. Το ξεχωρίσαμε, μας άρεσε το μοτίβο του, ο ρυθμός του, η ρυθμική. Ποτέ δεν ξέρουμε ποιο μπορεί να είναι το επόμενο. Είναι μυστήριο. Εξαιρετική. Και από όπερες, ας πούμε, οι αγαπημένοι σας? Ναι, αμέ και από κάτι πιο κλασικό. Που παίζουμε και Βιβάλτι, ας πούμε. Παίζετε Βιβάλτι. Ναι. Παίζουμε Βιβάλτι, παίζουμε Βαμβακάρι, τα δύο Β. Και παίζουμε και Τσιτσάνι. Παιδιά, είστε εξαιρετικοί, πάρα πολύ χάρηκα που σας γνώρισα. Και εσείς μια κούκλα. Πες τα. Πρέπει να τα λέμε, γιατί δεν τα λέμε. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία και σε εσάς και στους συνεργάτες σας εδώ. Να σε καλά, να σε καλά, Λιδία μου. Και τον Κωνσταντίνο ευχαριστούμε. Πρόσεξε να σου πω, έχω και αδελφή που βγαίνει σε καλύτερη έκδοση και νεότερη. Δεν θέλω σχόλια τέτοια. Νάτι, εκείνη τη βλέπει, η Λία. Γεια σου, Λία. Γεια σας, Λία. Βγαίνει από το ipop.gr, στο οποίο θα σας φιλοξενήσει. Α, μάλιστα. Ναι, λίγο μικρότερη. Καμιά 15 ετία.